Κάνει κίνηση ο Αθανασιάδης και του ανοίγει διάδρομο. Ανεβαίνει και ο Ρομπέρ. Ο Γάλλος για τον Αθανασιάδη. 2-0. Πάρα πολύ ωραίο γκολ για τον ΠΑΟΚ στο 72. Συνδυασμένη ενέργεια με Πέλκα, Ρομπέρ και τελικό αποδέκτη τον Αθανασιάδη για το 2-0 της ελληνικής ομάδας, που 18 λεπτά πριν το τέλος στέλνει στο σπίτι τους Ισραηλινούς. Είναι πολλοί αυτοί που έχουν σηκωθεί από τις θέσεις τους και αποχωρούν από το γήπεδο. Ξανά κρατάει την μπάλα ο Πέλκας, βλέπει την κίνηση του Ρομπέρ, αυτός στον Αθανασιάδη που δεν έχει πρόβλημα να νικήσει για δεύτερη φορά στο μάτς τον Αγενούγκμπα και να δώσει στον ΠΑΟΚ την πρόκριση από απόψε. Αρκετοί πανηγυρισμοί στον πάγκο του ΠΑΟΚ για το δεύτερο τέρμα της ομάδας, αλλά και αρκετοί πανηγυρισμοί σε συγκεκριμένα πρόσωπα. Αφενός για τον πρώτο σκόρερ της